Στο σχολείο που είναι φως, ποιος δεν είναι αδερφός? Κάποιοι θέλουν μόνο βία και σκορπούν τρομοκρατία. Μα εμείς δεν το δεχόμαστε κι όλο αυτό το δεχόμαστε. Κατά της βίας θα στραφούμε, δυνατοί και ενωμένοι για να βγούμε. Δεν θα φοβηθούμε, αν θα μιλούμε, θα αφήσουμε όσα μας πληγώνουν. Τα πράγματα που μας ενώνουν, φοβισμός είναι βία. Δεν έχεις τα καμία, ας γίνουμε όλοι μια αγκαλιά, με σεβασμό και ανεμελιά. Θα το νικήσουμε, τον φόβο θα εξορκίσουμε. Το σχολείο μας δεν θα γίνει μέρος που όλα θα τα λύνει. Τα χέρια μας μείνουνε, μια ώρα και θα γίνουνε. Σε ένα σχολείο δίχως βία, και με χαρά και αξία.